Έτσι, θυμάμαι μια φορά στο Άγιον Όρος, είχε έναν γιατρό, ένας μοναχός δικός μας, είχε έναν αδερφό γιατρό. Αυτός ο γιατρός ο αδερφός, λαϊκός ας πούμε, ερχόταν κατά καιρούς να δει τον αδερφό του τον μοναχό στο Άγιον Όρος, στη Σκήτη που είμαστε. Το παιδί αυτό ήταν άθειος. Έλεγε ότι ήταν άθειος. Γιατρός, πανέξυπνος, πολύ καλό παιδί ας πούμε, έτσι ο χαρακτήρας του, αλλά άθειος. Έκανε μαζί μας στη Σκήτη, ξέρω εγώ, μια εβδομάδα. Κάναμε αγρυπνίες, κάναμε λειτουργίες. Ούτε ποτέ ήρθε, ούτε από το παράθυρο να δει τι έχει μέσα η εκκλησία. Του έλεγα, ρε παιδάκι μας, κάτι σε φάγε περιέργεια. Αυτή η εκκλησία τι έχει μέσα. Μα οτιδήποτε και να ήταν, από απλή περιέργεια, όχι να προσευχηθείς. Να πάνε, κοίταξε βρε παιδί μου, τι έχει μέσα την εκκλησία. Έχει καρέκλες, έχει, τι έχει μέσα, έχει εικόνες, πώς είναι τις μέρες, τίποτα διάφορα, ούτε κοίταξε ποτέ μέσα στην εκκλησία. Τέλος πάντων, κάποιοι πατέρες από εκεί φιλοτιμήθηκαν να προσεύχονται για αυτόν τον άνθρωπο να γνωρίσει τον Χριστό. Όλοι του λέγαμε, άλλος του λέγε το ένα, το άλλο ξέρω εγώ, ό,τι μπορούσαμε να τον κάναμε να κινηθεί λίγο η ψυχή του. Να κινηθεί η ψυχή του λιγάκι να πάρει μπρος. Τέλος πάντων, πέρασαν δύο χρόνια με εντατικές προσευχές και στη Θεία Λειτουργία και ξέρω εγώ κατά καθένας μόνος του, και μία μέρα σε κάποια αγρυπνία κάποιος από εκεί από τους μοναχούς βλέπει το εξής πράγμα, προσευχόμενος βλέπει το εξής πράγμα, είδε μέσα στην εκκλησία ένα φέρετρο. Τι είναι φέρετρο? Ποιος είναι μέσα στο φέρετρο? Και μπροστά και πίσω από το φέρετρο δύο διάκονοι, δηλαδή άγγελοι ήσαν, ας πούμε, που ομορφή διακόνου της εκκλησίας, με τα άσπρα ρούχα. Και του λέει, έλα να δεις, ποιος είναι μέσα στο φέρετρο, του λέει ένας αυτού του μοναχού. Πάει, κοιτάει μέσα στο φέρετρο, τι να δει? Αυτό το παιδί μέσα στο φέρετρο. Του λέει εκείνος ο ένας, δεν βλέπεις, αυτός είναι νεκρός. Τι προσεύχεις, είναι νεκρός, δεν γίνεται τίποτα. Του λέει ο μοναχός, καλά, ο Χριστός, ο οποίος μπορεί να αναστήσει τους νεκρούς, δεν μπορεί να αναστήσει αυτόν? Εκείνος χαμογέλασε και του λέει, δοκίμασε. Με το δοκίμασε, ο μοναχός πήγε να τον πιάσει από το φέρετρο, να τον βγάλει έξω. Όταν τον έπιανε, ενώ ήταν σώμα, φαινόταν σώμα, εκεί που τον έπιανε, χάνεται το σώμα και εκείνο τον ατμός, δηλαδή, πώς να πούμε, καπνός. Σώμα, αλλά ήταν καπνός. Δεν υπήρχε ουσιαστικά. Προσπαθούσε από εδώ από εκεί, δεν πιάνεται με τίποτα. Του λέει, βλέπεις ότι δεν υπάρχει ίχνος λαβής που μπορεί να πιάσεις, διότι αυτός ο άνθρωπος είναι ήδη νεκρός. Και πράγματι, η συνέχεια απέδειξε ότι ήταν νεκρός. Τον πήγα μετά, τον πήγα κι εγώ εκεί σε έναν γέροντα προφήτη, σε έναν μεγάλο προφήτη, και λέμε, ίσως αυτός τον αναστήσει. Στο δρόμο μια μισή ώρα με τα πόδια του έλεγα, ρε παιδάκι μου, ξέρεις τώρα που θα πάμε εκεί ας πούμε. Αυτός ο άνθρωπος είναι 80 ετών, έχει 60 χρόνια στα Κατουνάκια, στην έρημο του Αγίου Όρους. Τώρα που θα πας, μην πας το πεις καλησπέρα σας ας πούμε. Μίλα κάπως πιο μοναχικά, διότι είναι συνήθιστος αυτός από καλησπέρα και καληνύχτα. Και μπορεί να μην του αρέσει ας πούμε. Θα πας, ξέρω εγώ, φίλησε το χέρι του, πες το ευλογείτε ας πούμε. Αδύνατο να τον πείσουμε. Δεν έχει ούτε ευλογείται ούτε τέτοια πράγματα. Το πολύ μας έκανε μια χειραψία. Μπαίνουμε μέσα όλοι. Και ο λαϊκός, εγώ, ο λαϊκός, ο αδελφός του, ο μοναχός και ένας άλλος. Του είπα εγώ, πρόσεξε, διότι ο γέροντας αυτός είναι άγιος άνθρωπος. Και τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, ένας σεβασμός στην ηλικία του. Γιατί φοβόμουν, λέω, αν ανοίξω το μάτι τώρα αυτός, θα τον κάνει το γέροντα. Ναι, αλλά και ο γέροντας δεν πήγαινε από, πώς να πούμε, παρκάτου που λέμε στην Κύπρο, διότι είναι και αγιορείτης, που δεν χαμηλώνει τη σημαία εύκολα, αλλά και αερημίτης. Οπότε μόλις μπαίνουμε μέσα,
πριν προλάβουμε να μιλήσω εμείς, φιλήσαμε το χέρι του γέροντα εγώ, εκείνος της από ψηλά, ο γέροντας στο κρεβάτι άρρωστος, του πιάνει το χέρι του, λέει καλώς τον καπετάνιο. Λέω, κατάλαβα τώρα, γιατί καπετάνιο στο Άγιον Όρος λέγανε τους άθεους. Το 45, το 45, τότε που ήταν αυτά τα, οι δράσεις, ας πούμε, κομμουνιστικές δράσεις, ξέρω εγώ εκεί, οι καπετάνοι ήταν αυτοί οι οποίοι ηγούν το, ας πούμε, των κινημάτων εκείνων. Τέλος πάντων. Και να μην τα απολογούμε, παιδιά, λόγω να σκάνουμε την πιο ομαλή την αυτή, του λέω γέροντα, ξέρετε, ας πούμε, ο Κώστας, ας το πούμε έτσι ένα όνομα, ξέρω εγώ, ο Κώστας, δεν πιστεύει στον Θεό. Του λέει, δεν πιστεύει στον Θεό. Του λέει, λέει όχι. Του λέει, καλά, τότε αν δεν υπάρχει Θεός, παιδί μου, του λέει, τι μας κρατάει εμάς εδώ, εδώ που είμαστε. Του λέει, τι σας κρατάει, μια ιδέα. Καλά, αυτή η ιδέα, με μια ιδέα, ας πούμε, ο Θεός δίδει στον άνθρωπο, αποκαλύψεις, εμφανίσεις, ενέργειες, πώς μια ιδέα. Λέει, τι ενέργειες, τι ενέργειες. Του λέει, ξέρεις ότι βρωμάς. Έτσι. Και θα ξεμυρίζει το καημένος. Νόμιζε ότι βρωμάει, ας πούμε. Του λέει, τι βρωμό, γιατί. λέει, τέλος πάντων, του είπε ένα δυο πραγματάκια, ας πούμε, γέροντας, εκείνος άρχισε να νευριάζει, διότι δεν ήθελε, εμάς μας έβγαλε έξω ο γέροντας, λέει, περάστε έξω, την άφησε. Έμεινε μία ώρα αυτό το παιδί μέσα και στη μία ώρα γέροντας του είπε όλη του τη ζωή, με την παιδική του ηλικία μέχρι λεπτομερίας, τα πάντα, μέχρι τι έκαμε την τελευταία μέρα που ήρθε στο Άγιον Όρος. Και όμως, και αυτό το γεγονός δεν τον συνέφερε. Ενώ όταν βγήκε έκλαιγε και είπε ότι θέλω να αλλάξω, βοηθήστε με να αλλάξω, να πιστέψω στον Θεό κτλ. Αυτό διέρχησε μία μέρα. Γιατί, διότι η ψυχή ήταν νεκρή. Είναι φοβερό πράγμα, παιδιά, ο Θεός να φυλάξει τον άνθρωπο, να μην φτάσει ποτέ ο άνθρωπος εκεί, να μην φτάσει στο να γίνει νεκρός. Όταν γίνει νεκρός πλέον, τότε κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να τον βοηθήσει. Μόνο ο Θεός.